Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι η εκπομπή Πρίσμα της Δημοτικής Τηλεόρασης της Θεσσαλονίκης. Η εξωτερική πολιτική της χώρας, κυρίες και κύριοι, δέχεται συχνά επικρίσεις για το ότι δεν προβλέπει και δεν σχεδιάζει. Είναι αλήθεια ή όχι, το αν είναι αλήθεια ή όχι, το προσλαμβάνει καθένας μας από την καθημερινότητα. Για να μπορέσεις να σχεδιάσεις εξωτερική πολιτική, αυτό προϋποθέτει να αναλύσεις το ρόλο της χώρας σου στην περιοχή στην οποία βρίσκεται. Και η ανάλυση του ρόλου της χώρας σου σημαίνει να κάνεις μια γεωπολιτική εκτίμηση της παρουσίας της και του ρόλου της. Αν αυτά δεν τα πετύχεις, τότε δύσκολα μπορεί να διαμορφώσεις και εξωτερική πολιτική. Τότε αναγκαστικά θα τρέχεις για να σβήσεις φωτιές. Όπως νομίζω ότι κάνει η Ελλάδα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Στη γειτονική Τουρκία, μια εμβληματική προσωπικότητα, την οποία στην Ελλάδα υποεκτιμούν, ο Αχμέτ Νταβούτογλου έκανε μια γεωπολιτική ανάλυση με το περίφημο βιβλίο του «Στρατηγικό βάθος», πάνω στο οποίο βασίστηκε και ανέπτυξε την πολιτική του ο Ταγίπ Ερντογάν όλα αυτά τα 20 χρόνια. Δεν πήρε το βιβλίο και προσπαθούσε να δει κάθε λέξη και να κάνει πολιτική, αλλά το γενικό πνεύμα είναι αυτό που περιέγραψε ο Νταβούτογλου στο βιβλίο του. Στην Ελλάδα όχι απλώς σπανίζουν. Νομίζω δεν υπάρχουν τέτοιου είδους πονήματα και στον ακαδημαϊκό χώρο. Ίσως και οπουδήποτε αλλού θα μπορούσαν να αναπτυχθούν. Και νομίζω μια εξαίρεση, έστω και αν περιορίζεται χρονικά σε κάποια ιστορική περίοδο, είναι το βιβλίο του πρέσβη επιτιμίου, του κυρίου Γιώργου Πουκαμισά, «Γεωπολιτικά διλήμματα της Ελλάδος στις αρχές του 20ου αιώνα». Σας το δείχνω. Βασίζεται, από ό,τι διάβασα, σε μια διδακτορική διατριβή που έχει κάνει στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου ο κύριος πρέσβης, και το βιβλίο θα παρουσιαστεί στη Θεσσαλονίκη την Πέμπτη που μας έρχεται, στον Ιαννό, στις 6.30 το απόγευμα. Παρακαλέσαμε λοιπόν, λόγω του ενδιαφέροντος που παρουσιάζει τον κύριο πρέσβη, να είναι σήμερα μαζί μας και να μας πει δύο πράγματα για το βιβλίο του και για την γεωπολιτική της Ελλάδας, όχι μόνο στη χρονική περίοδο που την προσδιορίζει, αλλά μπορούμε να κάνουμε και μια προβολή στο σήμερα. Κύριε πρέσβη, ευχαριστώ πολύ για την συμμετοχή σας σήμερα στην εκπομπή. Να είστε καλά και καλό τάξιδο το βιβλίο σας. Ευχαριστώ κύριε Σαββίδη. Καλησπέρα, ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Καλησπέρα στους θεατές και ακροατές σας. Αυτό το βιβλίο επίσης είναι... Να παρουσιάσω και τον άλλο προσκεκλημένο, κύριε πρέσβη, και θα έχετε το λόγο. Θα μας βοηθήσει επίσης σε αυτή την προσπάθεια και ο κύριος Βενιαμίν Καρακοστάνογλου, πρώην καθηγητής Διεθνούς Δικαίου στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, περιφερειακός σύμβουλος της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας. Κύριε καθηγητά, καλησπέρα και σε εσάς και ευχαριστώ πολύ για τη συμμετοχή σας στην εκπομπή. Ευχαριστώ για την πρόσκληση, κύριε Σαββίδη, και καλησπερίζω. Νομίζω οι τρεις μας, δεν ξέρω αν υπάρχει και κάποιος άλλος, την Πέμπτη στον Ιαννό θα παρουσιάσουμε και το βιβλίο, το οποίο έχει πολύ ενδιαφέρον και νομίζω αξίζει τον κόπο να παρακολουθήσετε αυτή την παρουσίαση και να συμμετάσχετε στον προβληματισμό που θα αναπτυχθεί. Λοιπόν, κύριε πρέσβη, τι θέλατε να μας πείτε με αυτό το βιβλίο, το οποίο πράγματι έχει μια πρωτοτυπία. Τέτοια προσέγγιση γεωπολιτική, δεν ξέρω, ίσως εγώ δεν έχω διαβάσει πάντως. Δίνεται και ένα background, ένα υπόβαθρο που λέμε ιστορικό και γεωπολιτικό θεωρητικό και προβάλλεται πάνω σε αυτό η χώρα, αλλά μέχρι τις αρχές του 20ου αιώνα. Δηλαδή μέχρι ουσιαστικά τη Μικρασιατική καταστροφή. Νομίζω πάτε και λίγο παραπέρα, αλλά εκεί εστιάζεται το μεγάλο ζήτημα. Αυτή ήταν η μεγάλη στιγμή του ελληνισμού στη διαχρονία του. Σας ακούμε. Καλησπέρα και πάλι. Ξέρετε, ξεκίνησα από το γεγονός ότι η Ελλάδα είναι μια χώρα που περιβρέχεται από θάλασσα. Είναι μια χερσόνησος, η ακρόληξη, να το πω έτσι, της Βαλκανικής χερσονήσου στη Μεσόγειο, και αυτό βεβαίως προσδιορίζει τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, όπως είπατε, στη διαχρονία του και των Ελλήνων, αλλά και την
τα χαρακτηριστικά πάνω στα οποία πρέπει να δράζεται η πολιτική της χώρας από τότε που έγινε ανεξάρτητο κράτος μετά την Επανάσταση, με τα πρωτόκολλα του Λονδίνου του 30, 31, 32, 1800. Η σκέψη μου ήτανε, και πρέπει να το πω αυτό, να το εξομολογηθώ, ξέρετε, πάντοτε με βασάνιζε η σκέψη ότι από αυτή την περιπέτεια που μας οδήγησε στη Μικρά Ασία θα μπορούσαμε τουλάχιστον να είχαμε περισσώσει την Ανατολική Θράκη. Και όταν αναφέρομαι στα διλήμματα, μιλάω για γεωπολιτικά διλήμματα της Ελλάδος στον καιρό εκείνο, νομίζω καλό είναι εν συνόψη να τα πω. Το πρώτο ήταν χρονικά την περίοδο που εμείς μετά την Επανάσταση των Τούρκων που έγινε το 1908, ένα χρόνο μετά έγινε το κίνημα των αξιωματικών που έμεινε γνωστό στην ιστορία ως Επανάσταση του Γουδί. Εκείνη την περίοδο θα έλεγα υπήρχε μια συζήτηση και υπήρχε μια αμφιταλάντευση των ηθινουσών τάξεων της χώρας, του πολιτικού κόσμου, κυρίως πριν έρθει ο Βενιζέλος από την Κρήτη, αν η Ελλάδα, ενώ τα πράγματα σκοτεινιάζουν στην Ευρώπη και στα Βαλκάνια ειδικότερα, αν η Ελλάδα θα ακολουθήσει μια ουδέτερη στάση, ας το πούμε έτσι, φιλική προς την Οθωμανική Αυτοκρατορία, ή αν θα συνταχθεί με τα νεαρά χριστιανικά βασίλεια, τα οποία ήταν ταυτόχρονα και ανταγωνιστές και συνεργάτες. Λοιπόν, αυτό ήταν ένα πρώτο δίλημμα. Και το δεύτερο δίλημμα ήταν αυτό, βεβαίως, δεν χρειάζεται να αναλύσω σε αυτή τη φάση της συζήτησής μας, που οδήγησε στον εθνικό διχασμό. Εξεράγει ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, η Ελλάδα έπρεπε να διαλέξει στάση και θέση. Εκ των υστέρων τουλάχιστον, παρά το γεγονός ότι τότε τα βίωσαν με έντονο τρόπο, ειδικά οι κάτοικοι της παλιάς Ελλάδος, αλλά όχι μόνο εκ των υστέρων, και τότε πολλοί εκ των ταγών του κράτους, του έθνους, έλεγαν ότι η φυσική θέση της Ελλάδος είναι να πάει με τις δυνάμεις της λεγόμενης Entente. Να θυμίσω ποιες ήταν αυτές, δηλαδή Αγγλία, Γαλλία, Ρωσία, οι οποίες, να μην το λησμονούμε, είναι αυτές οι οποίες εγγυήθηκαν την ανεξαρτησία της Ελλάδος. Είναι οι τρεις δυνάμεις του Ναβαρίνου. Είναι οι δυνάμεις που τις λέγαμε αλλιώς προστάτηδες για πολλά χρόνια. Λοιπόν, και έπρεπε να πάει με αυτές, διότι αυτές έλεγχαν κυρίως τη θάλασσα, ενώ Αγγλία και Γαλλία. Η Ρωσία είναι μια δύναμη υπηρετική, η οποία για τους δικούς τους λόγους ήδη από το 1904-1907 είχε συνδέσει τις γεωπολιτικές της τύχες με την Γαλλία και την Αγγλία. Λοιπόν, και το τρίτο δίλημμα ήταν αυτό που ήρθε πολύ αργότερα, όταν άρχισε η συζήτηση των ανταλλαγμάτων. Για πρώτη φορά αυτό ξεκίνησε με λίγο πριν, να το πούμε έτσι, γεννηθεί αυτό που λέμε εθνικός διχασμός. Όταν οι Άγγλοι, για να βγούμε στον πόλεμο τότε, μας πρότειναν την ακτή της Δυτικής Μικράς Ασίας. Μεσολάβησαν χρόνια, δεν μας έδιναν την Κωνσταντινούπολη ή έστω την Ανατολική Θράκη. Η Κωνσταντινούπολη ήταν πρωτεύουσα αυτοκρατορίας. Θα έλεγε κανείς ότι θα ήταν τόλμημα να τη ζητάμε, έστω και αν ήταν πάρα πολύ ισχυρή στις ψυχές του έθνους, τόσο του ελεύθερου όσο και του αλήτρου του ελληνισμού. Λοιπόν, πλην όμως, όταν τελείωσε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος και έπρεπε ή μάλλον οι σύμμαχοι θέλησαν να μοιράσουν τα ημάτια των αυτοκρατοριών, των κεντρικών αυτοκρατοριών, δηλαδή Γερμανίας, Αυστρο-Ουγγαρίας και Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, τότε άλλαξε το σκηνικό και κοντά, και βεβαίως χάρη στην ασίγαστη και πραγματικά φρενιτιώδη δραστηριότητα του Ελευθερίου Βενιζέλου, πέρα από την Δυτική Μικρά Ασία, από το Σατζάκι της Σμύρνης, το γνωστό τρίγωνο με βάση του τριγώνου, έστω όχι ευθεία, κυματοειδή όπως πάει εκ της Μικράς Ασίας, την περιοχή της Σμύρνης Αϊβαλή. Λοιπόν, έτσι μας έδωσαν τότε και ένα μεγάλο κομμάτι της Ανατολικής Θράκης με μπαλκόνι στον Εύξηνο Πόντο, διότι είχε φύγει από το προσκήνιο λόγω της Μπολσεβικικής Επανάστασης η Ρωσία. Δεν υπήρχε τσαρική Ρωσία. Λοιπόν, πρέπει να πω, και αυτό είναι έτσι μια παραδοχή, προηγουμένως την είπα εξομολόγηση, ότι κυρίως αυτό το τελευταίο στοιχείο, διότι όταν μπήκαμε στη Μικρά Ασία, δεν δώσαμε την έμφαση που έπρεπε στην Ανατολική Θράκη, και είναι κάτι που πρέπει να, και νομίζω πολλούς βασανίζει, έχω και άλλους γνωρίσει, ιδίως στρατιωτικούς, αλλά όχι μόνο, που τους βασανίζει αυτό το ζήτημα, μα γιατί η Ελλάδα δεν έδωσε αυτή την έμφαση, ώστε όταν τα πράγματα δυσκόλεψαν
δυσκόλεψαν στη Μικρά Ασία, που κατά την άποψη πολλών και τη δική μου έτσι κι αλλιώς θα δυσκόλευαν, έχανε ή κέρδισε τις εκλογές ο Βενιζέλος. Το πράγμα εκεί ήταν πολύ δύσκολο. Ίσως δεν επιτρέπει ο χρόνος να το... Αλλά είμαι στη διάθεσή σας και τουλάχιστον θα έπρεπε ή θα μπορούσαμε να είχαμε κρατήσει το κομμάτι εκείνου της Θράκης που μας είχε δοθεί. Απλώς να θυμίσω ότι λέω το κομμάτι της Ανατολικής Θράκης μας είχε δοθεί. Δηλαδή τι δεν μας είχε δοθεί. Δεν μας είχε δοθεί βεβαίως η Μεγάπολης, η Κωνσταντινούπολη μέχρι την Τσατάλτζα και δεν μας είχε δοθεί η Χερσόνησος της Καλιπόλεως, η οποία μαζί με το κομμάτι των στενών από την Ασιατική ακτή αποτελούσε ειδική ζώνη, την εποπτεία επί της οποίας σύμφωνα με τη Συνθήκη των Σευρών και για αόριστο όσο θυμάμαι χρονικό διάστημα θα την είχε αναλάβει η Μεγάλη Βρετανία. Εμείς πήγαμε εκεί ως σύμμαχοι των Βρετανών, στηριζόμαστε στους Βρετανούς και οι Βρετανοί στηριζόντουσαν σε εμάς. Η κατάρρευση του Μικρασιατικού μετώπου για τους λόγους τέλος πάντων οδήγησε και στην δική μας απόλυτη και βεβαίως και στην αποχώρηση των Βρετανών, όχι μόνο όπως συνήθως λέγεται, ίσως λίγο υπερβολικά επειδή είχαν εξασφαλίσει τα πετρέλαια της Μοσούλης, αλλά και γιατί δεν είχαν πλέον οι Βρετανοί που να στηριχτούν. Στηριζόντουσαν στη στρατιωτική παρουσία της Ελλάδος από τις δύο πλευρές της προποντίδας. Αυτά έχω να σας πω προς το παρόν. Κύριε Πρέσβη, και να τονίσω τούτο. Δύο επισημάνσεις και μετά θα δώσω το λόγο στον κύριο Καρακοστάνογλου, γιατί πρέπει να το διευκρινίσουμε αυτό το σημείο. Το πρώτο είναι, λέτε, έπρεπε να εστιάσουμε στην Ανατολική Θράκη που μας είχε δοθεί. Τι θα πει, μας είχε δοθεί σύμφωνα με τη συμφωνία των Σευρών. Η Τουρκία βεβαίως, δεν αποδέχτηκε τις Σεύρες. Θα μπορούσε να αμφισβητήσει το μας είχε δοθεί και αυτά που συνέβησαν στην Μικρά Ασία να είχαν συμβεί και στην Ανατολική Θράκη. Να αμφισβητούσε δηλαδή πολεμικά αυτό που λέτε μας είχαν δοθεί με τις Σεύρες. Και το δεύτερο είναι, επειδή σε κάποιο σημείο στο βιβλίο σας λέτε αντί να πηγαίναμε στη Μικρά Ασία, καλό ήταν να εστιάζαμε στην Θράκη, θα παίρναμε τη Θράκη. Ξέρετε ότι η εκτίμηση που ιστορικοί συγκλίνουν για τον Βενιζέλο και τη σκέψη του να πάει στη Μικρά Ασία ήταν ότι με τη διαδικασία των κρατών εθνών ένας μεγάλος ελληνικός πληθυσμός στη Μικρά Ασία και με τον τρόπο που θα λειτουργούσε η Τουρκία θα είχε πολύ σοβαρά προβλήματα. Και ενδεχομένως θέλησε να εντάξει αυτόν τον πληθυσμό στον εθνικό κορμό. Και κάτι άλλο, και θα ήθελα το σύντομο σχόλιο σας παρακαλώ, είναι ότι δεν ήταν γραμμική η εξέλιξη της Ελλάδας μετά τη Μελούνα. Ούτε και οι Βαλκανικοί πόλεμοι δημιουργούσαν στέρεα την εντύπωση ότι την επαύριον η Ελλάδα θα έπαιρνε αυτά που πήρε. Όλα ήταν υποδιακινδύνευση. Και η Μικρά Ασία υποδιακινδύνευση ήταν. Σας ακούμε. Πολύ σωστά. Θα ξεκινήσω από το δεύτερο. Τα οποία και το ένα και το άλλο συνδέονται μεταξύ τους. Δεν ήταν γραμμική και πράγματι πήγαμε διότι έτσι έφεραν τα πράγματα. Στις προσφορές των Βρετανών, πολύ περισσότερο που είχαν αρχίσει η διωγμή του ελληνικού στοιχείου στην Μικρά Ασία και τα πρώτα δείγματα είτε είχαμε πριν ακόμα τους Βαλκανικούς πολέμους, αλλά εντάθηκαν το 2014, την άνοιξη του 2014 και κορυφώθηκαν τέλος Μαΐου, αρχές Ιουνίου του 2014 στις σφαγές της Φώκιας, τις γνωστές, και στην έξοδο σημαντικού στοιχείου πληθυσμιακού από τη Θράκη και από την περιοχή της Δυτικής Μικράς Ασίας. Άλλες φορές μιλάνε για 200.000. Ο Βενιζέλος είχε μιλήσει και για 250. Προσωρινά πήγανε, ξαναήρθαν οι άνθρωποι οριστικά. Λοιπόν, η Μικρά Ασία γεωπολιτικώς δεν μπορούσε να κρατηθεί. Δυστυχώς υπάρχει στην ελληνική κοινή γνώμη μια συναισθηματική προσέγγιση, η οποία βεβαίως στηρίζει το γεγονός πως η πλήστη των Μικρασιατών ήταν από την περιοχή της Σμύρνης. Υπήρχαν βεβαίως και οι Πόντιοι, οι οποίοι όλα αυτά τα κεφάλαια συνδέονται. Αλλά έχει και μια αυτοτέλεια το κεφάλαιο του ποντιακού ελληνισμού σε αυτό το πλαίσιο. Εκείνο που επαναλαμβάνω είναι, βεβαίως αυτά εύκολα να τα λες μετά από 100 χρόνια ή κάτι, αλλά η Ελλάδα στη Μικρά Ασία δεν μπορούσε να μείνει. Αν πήγε, τα πράγματα το έφεραν. Πάλι δεν μπορούσε να μην πάει όπως ήρθε το ζήτημα. Και αφού είχε προηγηθεί όλοι αυτοί και είχαν βεβαίως υπάρξει διώξεις και η λογική αφού ακόμα δεν μπορούμε
να τους δεχτούμε στην Ελλάδα, ας προσπαθήσουμε να φέρουμε την Ελλάδα στην ανατολική ακτή του Αιγαίου και να στηριχτούμε εκεί και να στηρίξουμε τους ομογενείς εκεί. Αυτό βεβαίως το είχαν πει άνθρωποι, έστω και αν τους αμφισβητούν για ένα σωρό άλλα κομμάτια της πολιτείας τους. Ως στρατιωτικός τουλάχιστον το είχε πει ο Ιωάννης Μεταξάς και ίσως και μερικοί άλλοι, βασικά ο Μεταξάς. Αλλά θα έλθω πάλι στο θέμα της Θράκης. Δεν ήταν δυνατόν να πάμε μόνο στη Θράκη. Ο ισχυρισμός μου είναι ότι έπρεπε, στηριζόμενοι στη Μικρά Ασία, αφού έτσι το έφεραν τα πράγματα, να είχαμε δώσει έμφαση στη Θράκη. Η Θράκη μας είχε δοθεί κατά πλήρη κυριαρχία, έστω με τις ίδιους Ευρών. Ενώ, να θυμίσω, η Σμύρνη και η ενδοχώρα της είχε δοθεί με πενταετή διοίκηση, στο πέρας της οποίας θα γινόταν ένα δημοψήφισμα και αναλόγως τι θα προέκυπτε. Λοιπόν, ενώ βεβαίως το δημοψήφισμα δεν ξέρω πώς θα μπορούσε να έχει θετικό για την Ελλάδα αποτέλεσμα αν ήταν δίκαιο, διότι μην ξεχνάμε, ακόμα και στη Σμύρνη δεν υπήρχε ισχυρή στην πόλη της Σμύρνης πλειοψηφία του ελληνικού στοιχείου. Στη δε περιοχή που μας είχε δοθεί γύρω από τη Σμύρνη με τη συνθήκη του Σευρών, είμαστε μια μεγάλη και ισχυρή, βεβαίως, οικονομικά και πολιτικά ισχυρότερα, αλλά είμαστε μια μεγάλη μειοψηφία, μια μεγάλη μειονότητα, ακόμα και στην περιοχή της συνθήκης της Σμύρνης που μας είχε δοθεί, με τον τρόπο που μας είχε δοθεί με τη συνθήκη των Σευρών. Λοιπόν, ας ακούσουμε και τον κύριο Καρακοστάνογλου. Υπάρχουν πολλά. Υπάρχουν πολλά. Εγώ θέλω πριν να λάβει το λόγο. Ναι, καλά. Το ζήτημα της Μικράς Ασίας στο υπόλοιπο της ζωής μας να το συζητάμε δεν θα τελειώσει. Ναι, βέβαια. Το τελευταίο που θέλω να πω, και θα επανέλθουμε, είναι ότι η Ελλάδα είναι μια ναυτική χώρα και πρέπει να μην ξεχνά και να φροντίζει πάντοτε, που ελπίζω ότι το κάνουμε και πάντοτε το κάναμε, την ναυτική της υπόσταση, εμπορική και πολεμική. Αυτό, ειδικά σήμερα, κατά την οποία σήμερα σε εποχή όπου η Τουρκία θέλει να γίνει και αυτή ναυτική δύναμη. Κύριε Καρακοστάνογλου, για όλα αυτά τα ζητήματα που έθιξε ο κύριος Πρέσβης, συμφωνείτε, διαφωνείτε, είστε από τους παρουσιαστές και του βιβλίου, το έχετε μελετήσει, πείτε μας τις επισημάνσεις που μπορείτε να κάνετε ή θέλετε να κάνετε. Καταρχήν να πω ότι και μόνο το γεγονός ότι αυτό το βιβλίο με την μετάπλασή του από διδακτορική διατριβή σε ένα βιβλίο που θα κυκλοφορήσει στο κοινό το αναγνωστικό, η έγκριση της διδακτορικής διατριβής, που σημαίνει πρωτοτυπία και συμβολή στην επιστήμη, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και συγχαίρω τον κύριο Πρέσβη, που μάλλον περίπου στην περίοδο που αφιπηρέτησε από το Υπουργείο Εξωτερικών είχε γράψει νωρίτερα και το παρουσίασε και ως διδακτορική διατριβή ένα εκ των 3 μελών της Συμβουλευτικής του Επιτροπής, τον κύριο Σιούσουρα, τον γνωρίζω πολύ καλά και κάποτε συνεργάστηκα μαζί του. Θέλω να πω ότι έχει το βάρος της έγκρισης της επιστημονικής και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Το βιβλίο πραγματικά με εξέπληξε θετικά. Είναι μία αφορμή, μιλώντας για τα διλήμματα της πρώτης 20ετίας του 20ου αιώνα που αντιμετώπισαν οι ελληνικές πολιτικές ηγεσίες για την ολοκλήρωση την εδαφική της πατρίδας μας, να μας δώσει όλα εκείνα τα ερεθίσματα που ως διδάγματα από εκείνη την περίοδο πρέπει να αξιοποιήσει η σημερινή και η αυριανή ελληνική εξωτερική πολιτική σε σχέση με τους μόνιμους γείτονές μας. Οι γείτονες είναι μόνιμοι. Η Τουρκία, η Ρωσία λίγο ψηλότερα, τα Βαλκανικά κράτη, η Αλβανία. Και έτσι να διαμορφώσουμε την τωρινή και αυριανή εξωτερική μας πολιτική. Το βιβλίο είναι φοβερά πυκνό και πραγματικά, κύριε Πουκαμισά, επειδή και εγώ πολλά χρόνια συνεργάστηκα με συναδέλφους σας του Υπουργείου Εξωτερικών και το εκπροσώπησα σε διεθνείς αποστολές στα ταραγμένα Βαλκάνια και όχι μόνο,
νομίζω ότι προσφέρεται με την καταγεγραμμένη και ομαδοποιημένη στα κεφάλαια αυτά εμπειρία σας, αλλά και την διαμόρφωση του διπλωματικού σας λόγου, ο οποίος είναι λόγος που έχει ακρίβεια, έχει πυκνότητα, και αυτό είναι πολύ σημαντικό και προκύπτει από όλα τα διπλωματικά έγγραφα, τα οποία δεν έχουν περιττές λεπτομέρειες και μπαίνουν στην ουσία των θεμάτων. Αυτά τα χαρακτηριστικά λοιπόν εγώ είδα διαβάζοντας το βιβλίο σας, και γι' αυτά θα μιλήσουμε με τον κύριο Σαββίδη, παρουσιάζοντάς το την μεθαύριο, την 5η, 27 του μηνός. Το επαναλαμβάνω για να έρθουν συμπολίτες μας να το παρακολουθήσουν στο βιβλιοπωλείο του Ιαννού στην Αριστοτέλους 7, στο υπερό του βιβλιοπωλείου αυτού, και θα έχουμε και άλλους έγκριτους επιστήμονες οι οποίοι ήδη το έχουν διαβάσει το βιβλίο και έχουν εκφραστεί, και θα δείτε και την γραπτή έκφραση των απόψεών τους, κύριε Πρέσβη, η οποία εμένα μου εδόθη χθες από έναν έγκριτο συνάδελφο, που νομίζω και εκείνοι αξιολογούν πολύ θετικά τη δουλειά σας, η οποία, το ερώτημα παραμένει πάντα, θα εισακουστεί, θα ληφθεί υπόψη στη χάραξη εξωτερικής πολιτικής. Έχετε υπηρετήσει σε πολλά πόστα και νομίζω ότι θα πρέπει η σημερινή ελληνική εξωτερική πολιτική και η αυριανή, είμαστε και εν ώψη εκλογών, να σκύψει και να διαβάσει αυτά τα οποία έγκυροι Έλληνες διπλωμάτες, γυρίζοντας στο ιστορικό υπόβαθρο της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής, της πολιτικής του νέου κράτους, κατέληξαν, προτείνουν, γιατί κάνετε προτάσεις. Εγώ διαβάζω αυτή την προλίγου και τις τελευταίες σελίδες, στις οποίες κάνετε πολύ συγκεκριμένες και καλές προτάσεις, και θα έλεγα κάτι που το γνωρίζει και ο κύριος Σαββίδης, ότι το ότι δεν έχουμε ένα συντεταγμένο και με ως ένα βαθμό τουλάχιστον όχι μόνο συμβουλευτικές αλλά και αποφασιστικές αρμοδιότητες Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας, όπως έχει η Τουρκία, είναι ένα μεγάλο έλλειμμα. Δεν ξέρω αν ήδη θέλετε να κάνετε κάποιο σχόλιο, σας βλέπω να αντιδράτε. Ναι, αν μου δώσετε 2 λεπτά. Κοιτάξτε, έχουν ήδη από το 2018 υπάρξει σχέδια καταστρώσεως Εθνικού Συμβουλίου Ασφαλείας, όχι στη λογική την τουρκική, αλλά μάλλον στη λογική της υπερδυνάμεως των ΗΠΑ. Θα έλεγα ότι το Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας της Τουρκίας ομοιάζει με το Κυβερνητικό Συμβούλιο Εξωτερικών και Άμυνας, όπως αυτό κάποτε λειτουργούσε ή όπως χτίστηκε για να λειτουργεί. Δηλαδή, είναι περισσότερο ένα όργανο της ανωτάτης πολιτικής ηγεσίας. Ενώ το αμερικανικό είναι ένα εργαλείο στη διάθεση του Προέδρου, που υποστηρίζει τον Πρόεδρο και απαρτίζεται από κορυφαίους πανεπιστημιακούς και μη, ή ανθρώπους της πράξεως, αλλά βεβαίως με γερή θεωρητική ή γερή γενικότερη κατάρτιση. Έτσι. Κάπως έτσι υπήρξαν, προς αυτήν την κατεύθυνση υπήρξαν προτάσεις το 2018. Ήταν η πρόταση του συγκεκριμένα, την οποία έχω υπόψη μου αρκετά νωρίς, του πρέσβη και διατελέστατος Γενικού Γραμματέα του Υπουργείου Εξωτερικών, του κυρίου Γιώργου, όχι Σαββίδη, αλλά Σαβαΐδη. Σαβαΐδη, τον οποίο γνωρίζω πολύ καλά, κύριε πρέσβη. Ναι. Πλην όμως συστήθηκε τελικά στην Ελλάδα, όχι ακριβώς Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, αλλά ορίστηκε Σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας με τον αναπληρωτή του. Ακόμα νομίζω είμαστε, γιατί πλέον, γιατί να μην το λέμε, αυτό που έχουμε προς το παρόν είναι απλώς η σκιά αυτού που θα έπρεπε να έχουμε. Καλύτερα που το έχουμε, παρά να μην είχαμε το σύμβουλο, αλλά θα έπρεπε να είχαμε πράγματι ένα δομημένο
γεροχτισμένο εργαλείο, ένα όργανο. Αυτό δεν το έχουμε. Και δεν γνωρίζω τους λόγους γιατί δεν έχουμε προχωρήσει σε αυτό. Ελπίζω η επόμενη κυβέρνηση, όποια και είναι αυτή, να εγκύψει και σε αυτό το κομμάτι. Το οποίο είναι κάτι που εμπλέκει το Υπουργείο Εξωτερικών, αλλά κοίται πέραν του Υπουργείου Εξωτερικών. Έτσι δεν είναι? Το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας προφανώς απαρτίζεται από στελέχη που έχουν διπλωματική εμπειρία θέλω να πω, της εξωτερικής πολιτικής με τη στενή έννοια, αλλά μετέχει της αμυντικής και της πολιτικής ασφάλειας του κράτους. Τώρα, αν μου επιτρέπετε, κύριε Πρέσβη, ολοκληρώνοντας την απάντησή μου... Ουσιαστικά τελείωσα, ναι. Ναι. Συμφωνώ απολύτως μαζί σας και έτσι θα πρέπει να εξελιχθούν τα πράγματα. Το θέμα της Ανατολικής Θράκης στον αντίποδα της Σμύρνης και της ενσφήνωσης του Βιλαϊτίου της Σμύρνης, όπως εύστοχα έχετε πει, είναι ένα μεγάλο θέμα. Η μητέρα μου, ξέρετε, κατάγεται από την Μύδια. Η Μύδια μαζί με την Ένο ήταν η γραμμή, καθόριζαν τη γραμμή της Ανατολικής Θράκης που θα μας εδίδετο. Και εκ των υστέρων, αν δει κανείς τα πράγματα, θα συμφωνήσει μαζί σας ότι δεν ήταν εύκολο να κρατηθεί η Σμύρνη. Μόνο αν ήθελαν να μας δώσουν τη συνέχεια του Σαντζακίου της Σμύρνης μέχρι τον Ελίσποντο, μέχρι την Καλύπολη. Αλλά αυτό δεν φαίνεται να ήταν εφικτό, ούτε επιθυμία των μεγάλων δυνάμεων. Αλλά και όταν, και εκεί ίσως ελέγχεται η πολιτική του Βενιζέλου, όταν ο Πλαστήρας στη διάρκεια των διαπραγματεύσεων που κράτησαν μήνες για τη συνθήκη της Λοζάνης ήταν έτοιμος και έλεγε «Έχω 75.000 ετοιμοπόλεμους στρατιώτες», την ώρα που η Τουρκία δεν είχε ούτε ναυτικά μέσα για να ενώσει ουσιαστικά τις δύο όχθες του Ελισπόντου, αλλά φαίνεται ότι δεν θέλησαν οι σύμμαχοί μας, δεν δόθηκαν οι απαραίτητες άδειες, ότι θα μπορούσε τότε να βαδίσει και να καταλάβει αυτό το οποίο μας είχε δοθεί στα χαρτιά, αλλά πάντως κατά πλήρη κυριαρχία, όπως σωστά γράφεται, εφόσον βλέπαμε ότι με την εξέλιξη του πολέμου, αλλά βέβαια όλα αυτά γίνανε και πολύ γρήγορα, πολύ σωστά γράφεται ότι δεν ενισχύθηκε, δεν θωρακίστηκε με διάφορα αμυντικά συστήματα ο Μέανδρος ο ποταμός και προωθήθηκε με λάθος της τότε φιλοβασιλικής ηγεσίας της χώρας που προέκυψε από τις εκλογές του 20, η επίθεση προς την περιοχή της Άγκυρας κλπ, η οποία ήταν καταστροφική γιατί ένα τέτοιο μεγάλο μέτωπο δεν μπορούσε να κρατηθεί. Κύριε Σαββίδη, νομίζω λίγο λοιπόν... πιο αφαιρετικά για τη Μικρασιατική εκστρατεία, γιατί όπως είπαμε προηγουμένως, αν μιλήσουμε μόνο για την Μικρασιατική εκστρατεία... Το θέμα. Λοιπόν, το βιβλίο του κυρίου Πρέσβη, μία κουβέντα μόνο, όπως ο ίδιος μέσα προσδιορίζει, λέει ότι δεν είναι βιβλίο διπλωματικής ιστορίας. Είναι βιβλίο γεωπολιτικής. Γι' αυτό έχει και ολόκληρο κεφάλαιο με τις θεωρίες οι οποίες αναπτύχθηκαν από Αγγλοσάξονες και Γερμανούς και όχι μόνο. Και σταματώ εδώ γιατί μπορούμε να μιλάμε ώρες για το βιβλίο. Γιατί έχει ενδιαφέρον τώρα. Στο γεωπολιτικό. Ο κύριος Πρέσβης αναφέρει πολύ εύστοχα και πολύ περιληπτικά, αλλά δίνει μια καλή εικόνα των γεωπολιτικών θεωριών που αναπτύχθηκαν στη Γερμανία, στην Βρετανία και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ο μόνος που φαίνεται να διαφωνεί από τους άλλους είναι ο Μακίντερ, ο οποίος θεωρεί ότι το πλεονέκτημα το έχουν οι χερσαίες δυνάμεις. Όλοι οι άλλοι δηλαδή υποστηρίζουν την ναυτική ισχύ. Ο Γερμανός ο Ράτσελ ένα συνδυασμό για ναυτικής ισχύως και χερσαίας δύναμης, αλλά ο Μακίντερ θεωρεί ότι το πλεονέκτημα βρίσκεται στις χερσαίες δυνάμεις, δηλαδή Ρωσία κυρίως που κατέχει τον πυρήνα, αυτού που λέμε Heartland, αυτού που λέμε παγκόσμια νήσο, και θεωρούν όλοι επίσης, και εδώ είναι το πολύ ενδιαφέρον που έρχεται και στο σήμερα, ότι η Ρωσία αν κατάφερνε να έχει μια στενή σχέση με τη Γερμανία, οι προϋποθέσεις να κυριαρχήσει στον κόσμο ήταν πολύ μεγάλες. Βεβαίως, παράλληλα θα ανέπτυσε και τις ναυτικές της δυνάμεις. Λοιπόν, αυτή η σχέση Γερμανίας-Ρωσίας διατρέχει γεωπολιτικά και σε επίπεδο εξωτερικής πολιτικής, διατρέχει τον 20ο αιώνα
και ενδεχομένως να είναι ο εφιάλτης των αγγλοσαξονικών δυνάμεων. Και εδώ είναι το ερώτημά μου, γιατί ο κύριος Πρέσβης, νομίζω η τελευταία του θητεία ήταν στην Ουκρανία, πριν ξεσπάσει ο πόλεμος. Το ερώτημά μου είναι, μήπως γνωρίζοντας πολύ καλά τη γεωπολιτική, οι Ηνωμένες Πολιτείες ουσιαστικά με την ενθάρρυνση της Ουκρανίας να ακολουθήσει αυτή την πολιτική, διέκοψε αυτή τη σχέση της Γερμανίας με την Ρωσία? Μήπως αυτό ήταν το μείζον διακύβευμα και σήμερα ουσιαστικά αφού το έχει πετύχει και το στόχο της, άρα αρχίζει η αντίστροφη μέτρηση για να διαμορφωθούν οι προϋποθέσεις διαπραγμάτευσης? Κύριε Σαββίδη, το πρώτο πράγμα που θα πω είναι ότι ο Μακίντερ, θα έλεγα, ως Βρετανός, σωστά τοποθετούσε το βάρος του κόσμου γεωγραφικά σε αυτό το σύμπλοκο, την Ευρασία που τη λέμε, τη Heartland, που ξεκίναγε από τον Βερίγιο Πορθμό και έφτανε μέχρι, αυτό είναι προσδιορίση που έφτανε τέλος πάντων μέχρι τις μεγάλες πεδιάδες της Μεσευρώπης, καλύπτοντας προφανώς τη σημερινή Ουκρανία. Αλλά νομίζω ότι αυτός ως Βρετανός αρμόδιος, σπουδαίος και γεωγράφος πριν γίνει γεωπολιτικός, εκείνο που αποτελούσε το κίνητρό του ήταν η ασφάλεια της Βρετανίας. Ουσιαστικά τα έγραφε για να πει στους δικούς του, κύριοι, προσέξτε, ιδού ο κίνδυνος. Έτσι. Και επέτυχε βέβαια σε αυτόν τον σκοπό. Απ' την άλλη, είπατε για την Γερμανία. Είναι αλήθεια ότι, θα πω κάτι σύντομα, η Γερμανία και η Ευρώπη κοντά της, η κοινοτική Ευρώπη, έχει υποστεί πλήγμα με τον πόλεμο, διότι το λιγότερο που μπορεί να πει κανείς είναι ότι διεράγει η Γερμανία. Δεν θα πρέπει να υπάρχουν σοβαρές αμφιβολίες ότι είναι πάντοτε στο κέντρο του σκεπτικού των Αγγλοσαξώνων, στη λογική ότι τυχόν στενότερη σύνδεσή της, η οποία είναι, αν το δείτε γεωγραφικά και οικονομικά, πάρα πολύ φυσιολογική με την Ρωσία, την Ρωσική Ομοσπονδία σήμερα, έτσι, θα δημιουργούσε δυσκολίες για την παγκόσμια πολιτική των Αγγλοσαξώνων, και εννοώ βεβαίως όχι μόνο οι Ηνωμένες Πολιτείες, εννοώ Ηνωμένο Βασίλειο, Καναδά κλπ. Όμως στη σημερινή εποχή τη θέση που είχε τουλάχιστον τότε η Γερμανία στις αρχές του προηγούμενου αιώνα ή και μέχρι το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο στα μάτια των Ρώσων, την έχει καταλάβει πλέον η Κίνα. Τον καιρό του Μακίντερ δεν μιλούσαν τόσο πολύ για Κίνα, διότι η Κίνα ήταν μια τεράστια χώρα με πύληνα πόδια, ήταν σε απόλυτη παρακμή, σε απόλυτη εξάρτηση. Μετά τους πολέμους του οποίου του 19ου αιώνα η Κίνα είχε χάσει συνοχή, είχε χάσει ισχύ και βεβαίως και είχε και εσωτερικά σοβαρά προβλήματα, από τα οποία βέβαια εξέχει ο κορυφαίος εμφύλιος που ξεκίνησε βέβαια πριν το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο μεταξύ των εθνικιστών και των κομμουνιστών. Των εθνικιστών της Κουόμινταν και των κομμουνιστών. Λοιπόν, άρα σήμερα αυτό που κάποτε ήταν από πλευράς Αγίας Πετρουπόλεως τότε και Μόσχας μετά η Γερμανία, σήμερα για τη Μόσχα είναι η Κίνα. Έχει εκεί να ακουμπήσει η Ρωσία. Η δε Γερμανία πράγματι έχει υποστεί μείωση, έστω προσωρινή, του γεωπολιτικού της και γεωοικονομικού της ρόλου. Ο πόλεμος στην Ουκρανία και πιο συγκεκριμένα στη συνέχεια η ανατείναξη των δύο δίδυμων αγωγών φυσικού αερίου, το Nord Stream, όποιος και να την προκάλεσε, είναι μεγάλη ζημιά όχι μόνο για την Ρωσία, αλλά και για τη Γερμανία και τους πελάτες τους άλλους. Μην ξεχνάμε ότι αυτός ο αγωγός, αυτή η αγωγή, οι δίδυμοι, πρόκειται να τροφοδοτήσουν και άλλες χώρες, μεταξύ των οποίων ιδιαίτερα τις χώρες της Μπενελούξ. Έτσι, και κατέβαινε και ένα κλαδί, αν θυμάμαι καλά, μέχρι και την Αυστρία. Αλλά δεν θέλω να μπούμε δεν είναι του παρόντος. Ναι, η Γερμανία είναι πάντοτε ένα κρίσιμο μέγεθος που συμβάλλει
όποιος μπορεί να συμμαχεί με τη Γερμανία έχει μεγάλο κέρδος. Να μην ξεχνάμε ότι το ΝΑΤΟ... Έχει μεγάλο κέρδος, αλλά στο τέλος ητάται. Δεν σας άκουσα. Έχει μεγάλο κέρδος όποιος συμμαχεί με τη Γερμανία, αλλά στο τέλος ητάται. Ναι, με βάση τις εμπειρίες των δύο πολέμων. Όποιος ελέγχει τη Γερμανία. Αυτή τη στιγμή την Γερμανία, γιατί να μην το λέμε, η Γερμανία δεν είναι ηγετική δύναμη στη μικρή Ευρώπη. Αλλά σε παγκόσμιο επίπεδο, αυτή, όπως μιλάμε, τώρα ποια είναι η πρώτη, η φιλοδοξούσα να είναι η πρώτη δύναμη στην υπηρετική Ευρώπη? Μα η Γαλλία. Είναι η μόνη που έχει μείνει στο Συμβούλιο Ασφάλειας των Ηνωμένων Εθνών, είναι πυρηνική δύναμη, έχει μια ηγεσία η οποία πιέζεται από διάφορες δυνάμεις εσωτερικές, αλλά έχει βλέψεις, έχει επιδιώξεις. Έχετε κάποιο παράδειγμα για τη Γαλλία στρατιωτικού χαρακτήρα όπου πέτυχε? Μπορείτε να θυμηθείτε κάτι που πέτυχε στρατιωτικά η Γαλλία? Εγώ από τότε, από τους Ναπολεόντιους πολέμους και μέχρι σήμερα, ουσιαστικά στα μεγάλα ζητήματα είναι με τους χαμένους. Έχει χάσει. Τώρα δεν λέμε για τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο κτλ. Ήταν μέσα σε μια συμμαχία, ή για τον Δεύτερο κέρδισε λόγω της συμμαχίας. Η ιστορία της δεν δίνει την εντύπωση ότι η Γαλλία μπορεί να παίξει έναν γεωπολιτικό και γεωστρατηγικό ρόλο, γιατί στρατιωτικά μπορεί να είναι πυρηνική δύναμη, αλλά στο πεδίο δεν έδειξε ότι μπορεί να είναι αποτελεσματική. Λοιπόν, εκείνο που εγώ θέλησα να πω, ότι αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη, όποια σημασία έχει, εμφανίζεται ισχυρότερη η Γαλλία. Η σκέψη μου είναι, σωστά, εγώ συμφωνώ σε αυτά που είπατε, ότι η Γερμανία αντιμετωπίζει σοβαρό πρόβλημα σήμερα, είναι υποχρεωμένη να ακολουθεί 100% την ευρωατλαντική γραμμή και βεβαίως έχει ενδιαφέρον, που δεν μπορεί να το εκδηλώσει, έχει ενδιαφέρον για το πέρας του πολέμου στην Ουκρανία. Έχουμε δει όλο αυτό το διάστημα την αναβλητικότητα των Γερμανών, διότι αντιλαμβανόντουσαν ότι η όξυνση και η ένταση και το βάθημα του πολέμου εκεί δεν εξυπηρετεί τα ευρύτερα και τα μακροπρόθεσμα γερμανικά συμφέροντα. Εκεί είμαστε. Η Γερμανία. Μια ακόμη ερώτηση στον κύριο Πρέσβη, και έχετε το λόγο, κύριε Καρακοστάνογλου, να σχολιάσετε. Ως ηγέτιδα δύναμη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μια ακόμη ερώτηση που ήθελα να σας κάνω και δεν θα δώσω το λόγο στον κύριο Καρακοστάνογλου, να το σχολιάσει ευρύτερα. Είναι ότι, καθώς διαβάσα και εγώ το βιβλίο σας, εκείνο που έχω καταλάβει είναι ότι η Γερμανία είναι συμμέτοχος στην γενοκτονία των χριστιανικών πληθυσμών της Ανατολής με την Τουρκία και ενδεχομένως την ιδέα να την έριξει και η Γερμανία. Από ότι με δύο λόγια λέτε ότι μετά την εγκατάλειψη της προστασίας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας από την Αγγλία το 1878, βρήκε ευκαιρία η Γερμανία να κάνει το άνοιγμα προς την Οθωμανική Αυτοκρατορία και η προϋπόθεση αυτού του ανοίγματος και των όσων θετικών θα τις προσκόμιζαν ήταν ότι έπρεπε να εκλείψουν οι χριστιανικοί λαοί της Ανατολής και ότι σε αυτή την προσπάθεια της γενοκτονίας των Τούρκων κατά των χριστιανικών πληθυσμών η Γερμανία και σαν ιδέα και σαν σύλληψη και σαν πρακτική βοήθησε τα μέγιστα. Και αυτό είναι ιστορικά γνωστό σε όλους μας, έτσι δεν είναι, κύριε Καρακοστάνογλου? Και εσείς τι λέτε πάνω σε αυτό, έτσι δεν είναι? Οι στρατηγοί Γκόλτς και Λίμαν φον Σάντερς ήταν σύμβουλοι της Γερμανίας στην Τουρκία και αυτοί, από ό,τι έχει τεκμηριωθεί από διπλωματικά αρχεία, είχαν προτείνει και οργανώσει ίσως τις μεθόδους με τα τάγματα εργασίας, εξορίες, στρατεύσεις κλπ. Για την γενοκτονική... Ο κύριος Πρέσβης το θεωρεί δεδομένο αυτό, δεν υποτίθεται, το θεωρεί δεδομένο στο βιβλίο του. Λοιπόν, συνέβαλε ουσιαστικά, είναι συμμέτοχος στη γενοκτονία, κύριε Πρέσβη, η Γερμανία? Μέχρι εκεί δεν μπορώ να φτάσω. Είναι οι συμμέτοχοι και ήταν εκείνοι που ενστάλλαξαν ή συνέβαλαν να σταλλάξουν στους νεότουρκους την ανάγκη να περιοριστεί ισχύς των μη μουσουλμανικών πληθυσμών. Αυτό είναι βέβαιο. Αν έχουμε αποδείξεις ότι έδωσα την ιδέα για την αρμενική γενοκτονία,
νομίζω δεν φτάνω εγώ μέχρι εκεί. Μάλιστα. Εσείς τι λέτε πάνω σε αυτά, κύριε Καρακοστάνογλου? Επειδή έχω ασχοληθεί αρκετά με το θέμα και της αρμενικής γενοκτονίας, την οποία τιμήσαμε εδώ στη Θεσσαλονίκη, νομίζω και στην Αθήνα την Κυριακή προχθές, και έχω συμμετάσχει και στην συγγραφή και διεθνοποίηση του μνημονίου για την Ποντιακή γενοκτονία, με επίσκεψη στην έδρα των Ηνωμένων Εθνών, στη Νέα Υόρκη και στην Επιτροπή Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, την ύπατη αρμοστία, και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Νομίζω ότι αυτά που αργότερα έκανε ο Χίτλερ, ο οποίος έλεγε ποιος θυμάται τους Αρμενίους, με την έννοια ότι θα κάνουμε και εμείς τα ίδια στους Εβραίους. Άρα είναι πιθανότατο ότι η συμμαχική σύμπραξη Τούρκων και Γερμανών, από τη στιγμή που υπήρξε, οδήγησε σε σκέψεις για εθνική εκαθάριση του πληθυσμού του πολυεθνικού, ιδίως της Μικράς Ασίας, αλλά και της Ανατολικής Θράκης, και σε αυτό η Γερμανία προφανώς λειτουργήσε ενισχυτικά. Το κατά πόσον η τουρκική πλευρά είχε τις απόψεις αυτές και πριν, θα το δούμε αν μελετήσουμε και τον περίφημο, διαβόητο θα έλεγα, τουρκικό εθνικό όρκο, τον οποίον επικαλείται ο Ερντογάν συχνά, και ο οποίος ουσιαστικά είναι μία υπόσχεση επανόδου σε έναν επεκτατισμό που θα επαναφέρει μερικώς τουλάχιστον την Οθωμανική Αυτοκρατορία εδαφικά, αλλά πια ως ένα αμιγές τουρκο-ισλαμικό κράτος, και εκεί τα ερωτήματα τα σύγχρονα αφορούν τους μεγάλους κουρδικούς πληθυσμούς που ζουν μέσα στην Τουρκία. Πολλοί από αυτούς δεν έχουν ενσωματωθεί, πολλοί έχουν, και βέβαια τους γειτονικούς Κούρδους της Συρίας, του Ιράκ και του Ιράν, και μπαίνουμε βέβαια σε μεγάλα ζητήματα και του μέλλοντος, αλλά πάντως η εθνική εκαθάριση, την οποία, όπως προκύπτει από το βιβλίο και από άλλα στοιχεία του κυρίου Πρέσβη, ξεκίνησαν ήδη από το 1913 οι Οθωμανοί και στη συνέχεια οι Νεότουρκοι και Κεμαλικοί, ήταν ένα σοβαρό στοιχείο το οποίο οδήγησε και ορθότατα τον Ελευθέριο Βενιζέλο να ζητήσει στην πράξη διεθνή εντολή, ένα mandate το οποίο υποτίθεται είχαν ή δεν είχαν, δεν ξέρω, οι Ηνωμένες Πολιτείες και το ΝΑΤΟ για το Κόσοβο το 1999 και νωρίτερα για την Βοσνία. Αλλού υπήρχαν, αλλού δεν υπήρχαν αποφάσεις των Ηνωμένων Εθνών. Θέλω να πω ότι η δική μου η αγωνία είναι και για το πόσο δικαιολογημένη ήταν η διεύρυνση της παρουσίας των ελληνικών στρατιωτικών δυνάμεων προς το εσωτερικό της Μικράς Ασίας για την προστασία των διωκόμενων χριστιανών. Αλλά αυτό μας φέρνει, κύριε Σαββίδη, στο θέμα που είπατε να το αποφύγουμε, το οποίο είναι η Μικρασιατική εκστρατεία και η καταστροφή, που είναι ένα τεράστιο αυτοτελές θέμα. Λοιπόν, η τελευταία ερώτηση. Ο προσδιορισμός, κύριε Πρέσβη, του γεωπολιτικού ρόλου της Ελλάδας στην περίοδο που αναφέρεστε γίνεται με βάση τις θεωρίες που αναφέρετε, ότι κατέχει μια θέση κλειδί σε αυτό που λέμε Rimland, δηλαδή την περικύκλωση της Σοβιετικής Ένωσης. Και η θέση αυτή προσδιορίζεται από το γεγονός ότι η Σοβιετική Ένωση, η Ρωσία γενικώς και η Σοβιετική Ένωση αργότερα, εκείνο που θέλανε ήταν πρώτον αυτή η συνεργασία που είπαμε με την Γερμανία, που θα τους έδινε μια μεγαλύτερη δυναμική, και το δεύτερο να βγουν στις θερμές θάλασσες. Τότε το να βγεις στις θερμές θάλασσες προϋπόθεται να περάσεις από τα σπτενά του Βοσπόρου των Δαρδανελίων, αλλά και όταν τα περνούσες έπρεπε να αντιμετωπίσεις μια δύναμη που θα ήλεγχε το Αιγαίο. Άρα η Ελλάδα ως γεωπολιτικός ρόλος
έμπαινε σε αυτό το παιχνίδι, δηλαδή του ελέγχου του Αιγαίου. Στο ζητούμενο εξόδου της Ρωσίας στις θερμές θάλασσες. Σήμερα η Ρωσία μπορεί να βγει στις θερμές θάλασσες με το λιώσιμο των πάγων από βορρά. Δεν έχει ανάγκη δηλαδή να βγει από το Βόσπορο και τα Δαρδανέλια. Και το ερώτημα τώρα είναι σήμερα, ποιος είναι ο γεωπολιτικός ρόλος? Έχει έναν γεωπολιτικό ρόλο η Ελλάδα? Ποιος είναι? Και αν με βάση αυτόν τον γεωπολιτικό ρόλο, γιατί τελειώνουμε και την εκπομπή, έχουμε ακόμα περίπου 9 λεπτά, αν με βάση αυτόν τον γεωπολιτικό ρόλο που θα μας πείτε ποιος είναι, μπορεί να διαμορφώσει και ποιας μορφής εξωτερική πολιτική. Μια στιγμούλα. Ο ρόλος που μας δίδουν οι άλλοι ή ο ρόλος που εμείς πρέπει να έχουμε? Ο ρόλος που θα προσδιορίσουμε εμείς για τον εαυτό μας με βάση την γεωπολιτική ανάλυση. Ο ρόλος που μας δίνουν οι άλλοι είναι να συμβάλλουμε αυτή τη στιγμή περισσότερο παρά ποτέ στην περικύκλωση και στην ήττα της Ρωσίας στο ουκρανικό μέτωπο. Λοιπόν, αυτός είναι ένας ρόλος που θα έλεγα ξεπερνάει αυτό που εμείς θα θέλαμε αυτοτελώς ως ρόλο της Ελλάδος στην περιοχή της. Η χώρα μας ως ναυτική χώρα ρόλο στην περιοχή πρέπει να έχει, που να είναι πρώτα απ' όλα να μην ξεχνάμε ότι εξακολουθούμε να είμαστε μέλος και της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε παρακμή και η Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά βεβαίως θα συνεχίσει να υπάρχει, μην έχει μου αμφιβολία περί αυτού. Λοιπόν, αν κρίνουμε αυτοτελώς ή αν δοκιμάσουμε να κρίνουμε αυτοτελώς το ρόλο της Ελλάδος, είναι να ελέγχει τις προσβάσεις στην Ανατολική Μεσόγειο, να ελέγχει τις θάλασσές της, δυτικά και ανατολικά. Δεν μόνο το Αιγαίο, είναι το Λιβικό πέλαγος, είναι η θάλασσα μεταξύ Κρήτης και Κύπρου και είναι βεβαίως το Ιόνιο πέλαγος και η είσοδος της Αδριατικής. Αυτός είναι ένας ρόλος. Από εκεί και μετά η Ελλάς είναι υποχρεωμένη να καλλιεργεί στενές σχέσεις με τις βαλκανικές χώρες, με τις χώρες του Βορρά. Μάλιστα θεωρώ ότι την παρούσα και όχι μόνο την παρούσα συγκυρία, ιδιαίτερη σημασία έχει η τριγωνική σχέση με Βουλγαρία και Ρουμανία, αν θέλετε με Ρουμανία και Βουλγαρία. Χώρες οι οποίες είναι και κυριολεκτικά επάκτιες του Ευξήνου. Εμείς είμαστε ιονή παρευξήνια χώρα και έχουμε ιδιαίτερο συμφέρον, διότι ιστορικά η Ελλάδα πάντοτε, οι Έλληνες πάντοτε έβλεπαν προς τον Εύξηνο. Σήμερα δεν έχουμε ακτές και μάλλον δεν θα έχουμε ποτέ πλέον, αλλά έχει σημασία να έχουμε τη ματιά μας εκεί. Λόγω της Ουκρανίας την έχουμε, αλλά και αφού περάσει η Ουκρανική, να το πω έτσι, emergency θα λέγαμε στα αγγλικά, η Ουκρανική εκκρεμότητα, αυτό το Ουκρανικό επίγονο πόλεμος και λήξει με κάποιες διαπραγματεύσεις, πρέπει εμείς να είμαστε παρόντες εκεί και όχι μόνο, για να μην το ξεχνάμε και αυτό, ότι έχουμε μία πολυάριθμη συγκριτικά 100.000 ψυχές, άλλοι λένε ότι και παραπάνω, κοινότητα ελληνογενών ρωσοφώνων ως επιτοπλίστων στην άκρη της Αζωφικής, συνολικά σήμερα υπό ρωσικό έλεγχο. Λοιπόν, αυτό βλέπω. Αλλά θα πω μια ακόμα κουβέντα μου επιτρέπετε και τελειώνω. Η Ελλάδα έχει μια άλλη αποστολή, η οποία δεν είναι γεωπολιτική, είναι γεωπολιτισμική. Και αυτό πρέπει συνεχώς να το καλύπτουμε και δεν το καλύπτουμε επαρκώς και είναι άλλη μεγάλη κουβέντα. Αυτό είναι μια μεγάλη μου απορία, γιατί έχω πάει και εγώ στη Μέση Ανατολή και αυτοί οι άνθρωποι θεωρούν ότι είναι κάτι ταυτισμένο με τον ελληνισμό και συνάντησα κάτι συμπεριφορές δηλαδή που δεν τις περίμενα. Απορώ πώς δηλαδή αυτή την πρόσληψη της συμπεριφοράς των λαών αυτών δεν την έχει ενσωματώσει στην πολιτική του το Υπουργείο Εξωτερικών για να ακολουθήσει μια ήπια πολιτική. Δηλαδή σκληρή πολιτική δεν μπορούμε να ακολουθήσουμε. Άντε, δεν μας αφήνουν, δεν έχουμε τη δυνατότητα και ήπια πολιτική δεν μπορούμε να ακολουθήσουμε. Και τελευταία με ερώτηση και μετά θα δώσω το λόγο στον κύριο Καρακοστάνογλου για να κλείσει, είναι ότι στη γεωπολιτική ανάλυση που κάνετε υπάρχει ρόλος που μπορεί να παίξει η Θεσσαλονίκη, γιατί στη δική μας ανάλυση ρόλος υπάρχει, είναι σημαντικός και παραβλέπεται από το κέντρο ενδεχομένως και σκοπίμως. Ή πρέπει να πορευτούμε με μια λογική ενός συγκεντρωτικού κράτους που τείνει να προσλάβει και ολοκληρωτικά χαρακτηριστικά. Μα η Θεσσαλονίκη ήταν πάντοτε μετά την Κωνσταντινούπολη ιστορικά
η πρωτεύουσα, όπως είναι η συμπρωτεύουσα της Ελλάδος, ήταν η συμπρωτεύουσα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ήταν η Αλλά συμπρωτεύουσα. αυτά είναι λίγο θεωρίες, κύριε Πρέσβη. Αυτά είναι λίγο για να χαϊδεύουν αυτιά. Επί της ουσίας πολιτική. Επί της ουσίας υπάρχει προβληματισμός. Για παράδειγμα, εγώ που δεν είμαι ούτε διπλωμάτης, ούτε θέλω να γίνω, ούτε ιστορικός, αλλά είμαι πολίτης αυτής της χώρας και βλέπω πώς θα μπορούσε να βοηθηθεί η πολιτική της και από τη Θεσσαλονίκη. Νομίζω ότι το βαλκανικό τμήμα του Υπουργείου Εξωτερικών πρέπει να εγκατασταθεί στη Θεσσαλονίκη. Καλά. Τα Υπουργεία των Εξωτερικών είναι κεντρικές υπηρεσίες. Δεν ξέρω αν θα πρέπει να εγκατασταθεί το βαλκανικό τμήμα του Υπουργείου Εξωτερικών στη Θεσσαλονίκη, αλλά σίγουρα πρέπει να έχουμε πολύ ισχυρότερη ματιά δια της Θεσσαλονίκης στην βόρεια γειτονιά μας. Και έχουμε χώρες με τις οποίες μοιραία έχουμε στρατηγική σχέση πέραν Ευρωπαϊκής Ένωσης, πέραν του ΝΑΤΟ. Και ποια χώρα υπενήσουμε τώρα, την ανέφερα σε άλλο πλαίσιο προηγουμένως, τη Βουλγαρία. Η Βουλγαρία, παρά τα όσα έγιναν στο παρελθόν, για μας είναι μια φιλική χώρα, μια χώρα που μας έχει ανάγκη, αλλά είναι μια χώρα που την έχουμε και εμείς ανάγκη, και όχι μόνο γεωγραφικά, και νομίζω ότι η ματιά μας προς αυτή την περιοχή, προς Βουλγαρία, προς Δημοκρατία της Βόρειας Μακεδονίας, η Σερβία, η οποία είναι μια ισχυρή και συμπαγής χώρα με περιορισμένη ισχύ αλλά εσωτερική συνοχή. Είναι μια συμπαγής χώρα που ξέρει τι θέλει, μια χώρα που προσωπικά την εκτιμώ ιδιαιτέρως, και το σερβικό λαό και το σερβικό έθνος ιστορικά, νομίζω όλοι σας και όλοι μας. Θεωρώ λοιπόν ότι η Θεσσαλονίκη πρέπει να ήταν πραγματικά ο φάρος επικοινωνίας με την βόρεια γειτονιά μας. Πώς θα γίνει αυτό, με το συγκεντρωτισμό των πάντων και στην Αθήνα μπορεί να γίνει τέτοιο πράγμα? Λοιπόν, εγώ σήμερα μάλλον εμφάνισα μια παλιά συνέντευξη που έχει πεθάνει ο Βασίλης Μαρκεζίνης. Λοιπόν, και θυμήθηκα μια συνέντευξη που του είχα πάρει το 2012 και με είχε καλέσει μάλιστα στην Οξφόρδη στο σπίτι του, όπου στο τέλος αυτής της συνέντευξης έλεγε ότι στην Αγγλία ή στη Βρετανία όλα τα υπουργεία δεν είναι στο Λονδίνο, και ανέφερε χαρακτηριστικά υπουργεία που ήταν διασπαρμένα σε διάφορες πόλεις βρετανικές. Εδώ ζητάμε μια υπηρεσία η οποία θα μπορέσει από εδώ να έχει αμεσότερη επαφή με τα Βαλκάνια, θα δώσει έναν σημαντικό ρόλο. Δεν είναι αναγκαίο, αλλά η αναγκαιότητα του γεωπολιτικού ρόλου της χώρας επιβάλλει μια αποσυγκέντρωση υπηρεσιών, εν πάση περιπτώσει, και γενικά η κεντρική αντίληψη είναι όχι. Όλα από το κέντρο, ωραία, όλα από το κέντρο βλέπουμε τα αδιέξοδα της σημερινής μας πολιτικής. Ένα σχολιάκι από τον κύριο Πρέσβη και μετά να δώσουμε το λόγο και στον κύριο Καρακοστάνο να ολοκληρώσει. Ωραία, θέλουμε ισχυρότερο ΙΜΧΑ, που κάποτε ήταν στο πλαίσιο βεβαίως μιας ψυχροπολεμικής πολιτικής. Ισχυρότερο ΙΜΧΑ. Ισχυρότερη εταιρεία μακεδονικών σπουδών. Πιο δυνατό λιμάνι στη Θεσσαλονίκη. Βεβαίως, η έκθεση να πάρει την παλιά της λαμπρότητα. Και βέβαια θα έπρεπε αυτό που είναι σήμερα μια υπηρεσία διεθνών σχέσεων, η οποία στεγάζεται στο Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης, θα έπρεπε να ήταν μια πολύ, ισχυρότερη υπηρεσία. Μια υπηρεσία η οποία είναι στελεχωμένη πιο δυνατά, να έχει ισχυρότερο και πολυμελέστερο staff. Αυτό δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο, να κομίσω σε αυτή τη φάση. Ευχαριστώ, κύριε Πρέσβη. Ευχαριστώ. Κύριε Καρακοστάνογλου, ένα σύντομο σχόλιο και από εσάς. Κοιτάξτε, το τελευταίο κεφάλαιο του βιβλίου που αποτελεί, κυρίου Πρέσβη, την αφορμή για αυτή τη τηλεοπτική συζήτηση αφορά τη συνθήκη του Μοντρέ και τα νησιά του Αιγαίου και βέβαια κυρίως τα Δαρδανέλια, τα τουρκικά λεγόμενα στενά. Αυτό δεν έχουμε χρόνο τώρα να το συζητήσουμε, θα τα πούμε με το καλό μεθαύριο την Πέμπτη στον Ιαννό. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό σημείο, γιατί η αρχιπελαγική δομή του Αιγαίου, οι οικονομικές αλλά κυρίως στρατιωτικές δυνατότητες και οι θαλάσσιες ζώνες των νησιών μας μπορούν να αποτελέσουν το αντίβαρο του Ελισπόντου και των Δαρδανελίων στην διεθνή πολιτική. Αν λοιπόν η Τουρκία εκβιάζει και το κάνει μονίμως τις Ηνωμένες Πολιτείες και το ΝΑΤΟ
με τη σχέση της με την Ρωσία, την διμερή, και η οποία δεν συνάδει με τις νατοικές στοχεύσεις και επιλογές και προτεραιότητες, αν καταφέρνει να αξιοποιεί αυτήν την δυνατότητα που έχει στα στενά, αυτό το κοντομίνιουμ, το οποίο πολύ σωστά αναφέρει με τον λατινικό όρο, που διατηρεί στον εύξηνο και στα στενά η Τουρκία με την Ρωσία, και είδαμε το τι έγινε και με τον Ουκρανικό πόλεμο και την εισβολή, μπορεί η Ελλάδα, οχυρώνοντας πλέον με αφορμή το δικαίωμα νόμιμης άμυνας που έχει τα νησιά του Αιγαίου και τελειώνοντας με τις παροχημένες υποχρεώσεις για μερική ή ολική αποστρατιωτικοποίηση, να μπορέσει να ελέγχει την έξοδο των στενών και όχι να απειλεί την Τουρκία, γιατί αυτό ποτέ δεν το κάναμε, ούτε καν το σκεφτήκαμε. Αυτό το κάνει μονίμως και προκύπτει και από το βιβλίο μέσα, θα τα πούμε, η τουρκική επιβουλή, την οποία κάποτε συζήτησαν και οι Εγγλέζοι στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, αλλά τα νησιά του Αιγαίου πρέπει να εξοπλιστούν με τέτοιον τρόπο ώστε η Δύση να μπορεί να ελέγχει και την επαμφωτερίζουσα πολιτική της Τουρκίας, η οποία μακροπρόθεσμα με την ισλαμική σουνιτική διάστασή της μπορεί να απειλήσει συνολικά την Ευρώπη, αλλά και την ρωσική πρόθεση να ελεγχθεί, και καθώς το Ακουγιού, για το οποίο γράψατε πρόσφατα, κύριε Σαββίδη, αποτελεί έναν κίνδυνο, πολύπλευρο κίνδυνο για την Κύπρο και την Ανατολική Μεσόγειο, αλλά με την ρωσο-τουρκική εντυνόμενη συνεργασία και για την Ευρώπη, Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ, πρέπει η Ελλάδα να αξιοποιήσει αυτό που πήρε, και το γράφει ο κύριος Πρέσβης, τα νησιά από την όλη η ιστορία με την Τουρκία και βέβαια τη Δυτική Θράκη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, κύριε Καρακοστάνογλου. Ευχαριστώ και εσάς, κύριε Πρέσβη, που ήσασταν μαζί μας σήμερα. Ευχαριστώ. Να υπενθυμίσω ότι το βιβλίο του κυρίου Πρέσβη θα παρουσιαστεί την Πέμπτη στις 6.30 το απόγευμα στον Ιαννό. Θα είχε ενδιαφέρον να έρθετε και να το παρακολουθήσετε και να συζητήσουμε όλοι μαζί. Νομίζω δώσαμε μια εικόνα του γεωπολιτικού ρόλου της Ελλάδας και το αν και πώς μπορεί να τον παίξει. Βεβαίως, αυτά είναι βαριά ζητήματα, θέλουν μελέτη. Όσο μπορέσαμε στον χρόνο που είχαμε, τα θίξαμε. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ και εσάς. Ευχαριστούμε και εμείς που μείνατε και σήμερα μαζί μας. Να είστε καλά. Καλή νύχτα σας.